Γεια σου, Ανέστη. Καλώς Θόδωρο. Είδα φως και ανέβηκα πάνω να δω τι γίνεσαι. Ξύπνησαμε τις σιρήνες. Τι έγινε? Η Ανούλα κατάπιε ένα κουτί κινήνα. Τι τρέχει, Ανέστη? Τι τρέχει? Τι θες να τρέχει? Τι θες να τρέχει? Ρε Θόδωρο. Το κάθαρμα. Άκουσες τη σιρήνα? Κουφός είμαι. Τι ήτανε, ξέρεις? Όχι. Οι πρώτες βοήθειες. Δεν ρωτάς γιατί ήτανε, ούτε έτσι από περιέργεια. Για ποιον? Η Ανούλα που πειράχει να αυτοκτονήσει. Και τι σχέση έχω εγώ? Σκάτσε βρε. Σκάτσε και τα ξέρω όλα. Τι ξέρεις δηλαδή? Χάθηκαν μωροί κοκότες. Χάθηκαν οι τσούλες. Μια πεντάρα 15. Το φτωχό κορίτσι βρήκε στο παρεκάνι στο κέφι. Και τι θα εις, πρωτάρα ήτανε? Τι είπες μωρέ? Αυτά που είπα. Ποιος ξέρει πώς είχε πριν από μένα? Πού να χάθεις παλιάνθρωπε, άνανδρε. Πού σου συκοφάντη. Εσύ νομίζεις ότι είναι εποχή της μάνας μου. Και εγώ σου λέω ότι αυτή είχε 15 πριν από μένα. Κι αν είναι έτσι όπως τα λες, γιατί να κάνει αυτό που έκανε? Επειδή 15 γίναν 16, βρωμόσκυλο. Ας το με Θοδωρέ. Άσε να ξεκαθαρίσουμε απόψε μια και καλή. Εμπρός στο ρεμάλι, σκότωσε το κορίτσι που σ' αγάπαγε, σκότωσε τώρα και τον πατέρα σου. Άντε ρε, τι περιμένεις? Δεν νομίζω ότι το παράκανες. Ως και σε αυτά θα ανακατώνεσαι τώρα. Γιος μου ρε, θα είναι τίμιος άνθρωπος ή δεν θα είναι γιος μου? Μεγάλη απώλεια. Άρχισε από εδώ, ρε. Όσο εδώ. Άσε με Θοδωρέ. Όσο εδώ. Να πεις και ξανά εδώ, μωρέ. Γιατί θα κάνεις κυρία μου το τίμο. Άρχισε το γύριο. Στάθαρμα. Ανέστη. Άσε με Θοδωρέ. Εγώ ρε θα το υιοθετήσω το κορίτσι. Τα ακούς? Εσύ στρίβε. Στρίβε. Θα έχω τουλάχιστον μια κόρη που την ξεγέλασε ένας άτιμος. Δεν θα έχω ένα γιο παλιάνθρωπο. Τιποτένιο, Ελληνό. Φύγε. Φύγε. Κι αν κάμια μέρα γίνεις άνθρωπος και έχεις μια στάρα φιλότιμο, θα έρθεις και θα με παρακαλέσεις να σου τη δώσω. Και εγώ τότε θα το σκεφτώ. Χάιντε τώρα. Χάσε τα μάτια. Προς. Κάνε τη χάρη, Θόδωρε. Πήγαινε μάθε τι απέγινε το κορίτσι. Πάω. Αλλά μην ανησυχείς. Αυτές οι απόπειρες με τα κινήνα στο τέλος θεραπεύουν την ορονοσία. Κάνε με τη χάρη, Θόδωρε. Πάω. Θα περιμένω. Ναι. Δεν θα κοιμηθώ. Καλά. Κουράγιο, κύριε Τιγούνη. Τυχερά είναι όλα. Πες πως δεν κάναμε ποτέ μαζί. Σφίξε την καρδιά σου να μην ξεχάσουμε. Κι αν δεν έχουμε γιο Αντιγόνη, δεν πειράζει. Έχουμε κόρη πια. Έτσι. Έτσι, Αντιγόνη. Έτσι.